Μερικές φορές ο κόσμος και η ζωή μπορεί να μοιάζουν αποπνικτικοί. Γι' αυτό είναι τόσο σημαντικό να συμπεριφέρεστε στον εαυτό σας με καλοσύνη, όπως θα συμπεριφερόσασταν στον καλύτερο φίλο σας σε στιγμές αμφιβολίας ή αρνητικής αυτοκριτικής. Παρόλο που όλοι έχουμε στιγμές που δεν είμαστε στα καλύτερά μας, δεν υπάρχει πρόβλημα. Μπορούμε να αγκαλιάσουμε αυτές τις στιγμές ως μέρος της ανθρώπινης εμπειρίας. Όταν δεν νιώθετε τόσο σίγουροι για το τι να κάνετε στη συνέχεια, ο καλύτερος δρόμος για να προχωρήσετε είναι να αγκαλιάσετε τον εαυτό σας και να γνωρίζετε ότι σας αξίζει να αισθάνεστε καλά με τον εαυτό σας. Πάρτε μερικά δευτερόλεπτα για να βυθιστείτε στον εαυτό σας, παρατηρώντας τον εαυτό σας κάτω από την επιφάνεια. Σκεφτείτε τα δυνατά σας σημεία ή τις στιγμές που νιώθετε ενθουσιασμένοι. Αναγνωρίστε τις ιδιαιτερότητες και τις προκλήσεις σας. Αυτή η αυτογνωσία σας δίνει τη δυνατότητα να αναγνωρίσετε πλήρως κάθε μέρος του εαυτού σας, ακόμα και τις ιδιομορφίες και τα υπέροχα κομμάτια που σας κάνουν να είστε εσείς. Έχετε κάνει λάθη? Αυτά είναι σαν διαλύματα στο δρόμο της ζωής, όχι παιχνίδια σε μια οθόνη. Αντί να τα βλέπετε ως αποτυχίες, αντιμετωπίστε τα ως μια λάθος στροφή σε ένα βιντεοπαιχνίδι ή ακόμα και σαν ευκαιρίες. Ευκαιρίες για να μάθετε κάτι και να ανεβείτε επίπεδο. Αντιμετωπίστε αυτές τις γνώσεις ως εργαλεία για να αντιμετωπίσετε μελλοντικές προκλήσεις. Να θυμάστε ότι η υπεροχή χρειάζεται χρόνο. Γι' αυτό γιορτάστε κάθε μικρή νίκη στο ταξίδι σας. Αφιερώστε χρόνο για πράγματα που δίνουν όθηση στο μυαλό, το σώμα και την ψυχή σας. Επικοινωνήστε με τους φίλους σας, κάντε μια βόλτα έξω, κάντε κάτι που σας δίνει χαρά. Τελετουργίες αγάπης προς τον εαυτό σας χτίζουν την εσωτερική σας δύναμη και ανθεκτικότητα. Είναι σαν μυστικές υπερδυνάμεις για να χειρίζεστε τις απροσδόκητες ανατροπές της ζωής. Μπορείτε να κάνετε τα πάντα. Πιστέψτε το. Εξοπλισμένοι με αυτογνωσία, αυτοαποδοχή και μια ισχυρή βάση αγάπης προς τον εαυτό σας, είστε τώρα έτοιμοι να αντιμετωπίσετε το λαβύρινθο της ζωής με σθένος. Να θυμάστε πάντα ότι αξίζετε ενσυναίσθηση για αυτό που ακριβώς είστε. Αποδεχτείτε το δικό σας και μοναδικό ταξίδι και να γνωρίζετε ότι η δύναμη και η προσαρμοστικότητά σας μπορούν να ανταπεξέλθουν σε ό,τι και αν σας κάνει η ζωή.